Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου κάτω στο κόκκινο κουμπάκι και πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βιντεάκι. Γεια σας παιδιά, πριν σας δείξω πως καθαρίζουμε την πρόπολη, θα σας δείξω και πως τη μαζεύουμε από τις σίτες. Έχω πάρει αυτό εδώ το κουτί αποθήκευσης, το είχα μετρήσει να χωράνε μέσα οι σίτες πρόπολης στη Chanel που έχω πάρει, και κάτι άλλο που κοιτάμε είναι να είναι κατάλληλο για τρόφιμα. Τώρα εδώ πέρα κάτω το έχει σαν σηματάκι, το πυρούνι και το ποτήρι, ώστε να ξέρουμε ότι την πρόπολη που μαζεύουμε την μαζεύουμε σε καθαρά σκεύη. Εκτός από τις σίτες της Chanel, εγώ έχω πάρει και αυτές εδώ τις σίτες. Δεν είναι σίτα που βάζουμε στο παράθυρο για τα κουνούπια. Αυτή εδώ την είχα πληρώσει χρυσάφι. Είναι κατάλληλη για τρόφιμα, η οποία μπορώ να πω ότι τη χρησιμοποιώ κάνα 2 χρόνια, 3 τώρα, και μου έχει βγει αρκετά καλή. Είναι πάρα πολύ εύκαμπτη. Βλέπετε εδώ τις αποχρώσεις, τις διαφορετικές της πρόπολης. Την τζαπατσουρουλιάζουμε λίγο. Και καθαρίζει πάρα πολύ εύκολα. Να, και η σίτα μας σχεδόν καθάρισε. Λίγα κομματάκια έχουν μείνει. Άτι, έτοιμη. Φοράμε πάντα γάντια για την πρόπολη, γιατί κολλάει απίστευτα πάνω στα χέρια και μετά δεν βγαίνει εύκολα. Θέλει να πλύνεις τα χέρια σου με ινόπνευμα και βούρτσα για να φύγει. Και επειδή εγώ κάθε φορά δεν έβαζα γάντια, τα χέρια μου μένανε μαύρα για κάνα 2-3 μέρες. Ούτε με το νερό δεν έφευγε. Έτοιμο. Κάτι μικρά κομματάκια που έχουν μείνει, εντάξει, δεν πειράζει. Τελείωσα με τις σίτες, αυτές τις μαλακές. Να, μαζέψαμε αυτή εδώ την πρόπολη. Ό,τι ξένες ουσίες υπάρχουν μέσα τις αφαιρούμε. Ξυλάκια, κομματάκια μέλισσες, οτιδήποτε δεν είναι πρόπολη το βγάζουμε. Αυτό είναι και το δύσκολο κομμάτι της πρόπολης. Και πάμε να φέρω και τις σίτες της Chanel να σας δείξω και αυτές πως τις καθαρίζω. Σειρά πήρανε οι σίτες. Τις σίτες όταν τις βγάζω από τα μελίσια, τις κάνω σάντουιτς, δηλαδή από τη μεριά που είναι η πρόπολη βάζω και την άλλη τη σίτα ανάποδα για να μην μου κολλάνε. Και τώρα με ένα κουτάλι εννοείται ότι τις σίτες όταν τις βγάζουμε από τα μελίσια μετά τις βάζω κατάψυξη, γιατί μέσα στις προπολοσίτες μαζί με την πρόπολη οι μέλισσες βάζουν και κερί από όσο ξέρουμε, και σε αυτό το κερί πάλι πάει ο κυρώσκορος και γεννάει, οπότε
Τις κρατάω στην κατάψυξη για λίγο διάστημα μέχρι να τις καθαρίσω. Χτυπάμε λίγο, τη γυρνάμε μπρος πίσω και με το χέρι άμα το τρίψεις κάποια φεύγουν εύκολα. Αρκεί να είναι παγωμένη η σίτα, η πρόπολη, δηλαδή να είναι στην κατάψυξη, να τη βγάλουμε από την κατάψυξη, για να είναι κρυσταλλοποιημένη και να σπάει και να βγαίνει και να ξεκολλάει πιο εύκολα από τις σίτες. Αν είναι ζεστή δεν πρόκειται να βγει, θα κολλήσει στο κουτάλι επάνω. Από ό,τι βλέπετε είναι τόσο παγωμένη που ούτε καν έχει κολλήσει στο κουτάλι. Την κοπανάμε και λίγο άμα σε κάποια σημεία δεν έχει βγει. Πρόπολη κυρίως βάζουμε να μαζέψουν τα παραγωγικά μας μελίσια, γιατί την πρόπολη τη μαζεύουν οι συλλέκτριες. Οπότε δεν μπορούμε να βάλουμε σε ένα μικρό μελισσάκι να μαζέψει πρόπολη, γιατί δεν έχει και τον ανάλογο πληθυσμό συλλεκτριών για να μαζέψει μεγάλες ποσότητες. Θα μαζέψει και το μικρό το μελίσι βέβαια, αλλά όχι μεγάλες ποσότητες. Έτοιμη η σίτα μας. Εντάξει, και να έχει μείνει και λίγη πρόπολη επάνω δεν τρέχει και κάτι. Αυτό είναι, εύκολο είναι, δεν χρειάζεται κάποια τρελή τεχνογνωσία. Το βάζεις στην κατάψυξη και μετά απλά το κοπανάς και το ψήνεις. Και θα δούμε και στη συνέχεια πώς την καθαρίζουμε. Να, από ό,τι φαίνεται και στο βίντεο η σίτα μας έχει καθαρίσει στο μεγαλύτερο ποσοστό της. Και αυτή η σίτα δεν είχε και πάρα πολύ πρόπολη επάνω. Τη γυρνάμε και από τις δυο μεριές, γιατί και από την κάτω μεριά θα έχει λίγη πρόπολη που θα έχουν κολλήσει τα μελίσια πάνω από τα τελάρα. Το μόνο μείον είναι ότι η πρόπολη έτσι όπως την ξύνουμε ξεφεντονίζεται λίγο από εδώ και από εκεί, αλλά δεν πειράζει. Μετά καθαρίζουμε πάλι. Μετά πρέπει να καθαρίσουμε λίγο το πάτωμα γύρω γύρω. Ένα τιψάκι για όταν τις μαζεύουμε τις σίτες, να τις κάνουμε σάντουιτς από τη μεριά που είναι η πρόπολη και μετά άμα τις... Τώρα αυτές είναι κολλημένες, είναι δύο σίτες μαζί. Τις λυγίζουμε λίγο και τις τρίβουμε τη μία μαζί με την άλλη και βγαίνει και έτσι η πρόπολη. Και μετά ό,τι έχει περισσέψει με το κουτάλι ό,τι έχει περισσέψει με το κουτάλι το ξύνουμε
Το γυρνάμε και από την πίσω μεριά. Να έχουν μείνει δηλαδή κάποια μικρά σημεία τα οποία δεν τριφτήκανε. Οι σκληρές σίτες δεν θέλουν πολύ τσαλάκωμα. Δηλαδή μπορείς να τη λυγίσεις πάρα πολύ, γιατί σπάει όταν είναι παγωμένη. Ελπίζω να φαίνεται, παιδιά, και να σας έχω βοηθήσει μέχρι εδώ. Το ξέρω, το βίντεο θα βγει πάλι μεγάλο, αλλά τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Το θέμα είναι να μαθαίνουμε πράγματα, κι ας είναι και μεγάλα τα βίντεο. Δεν γίνεται όλα να είναι 5 λεπτά και να τα μαθαίνουμε όλα σε 5 λεπτά. Έτοιμη και η μία σίτα, κάνουμε και τη δεύτερη. Το γυρνάμε και από την άλλη πλευρά. Να έχει κάτι κομματάκια εδώ μικρά. Καλό είναι να την ξύνουμε προς τα μέσα και όχι προς τα πάνω, γιατί εδώ εγώ τα έχω κάνει λίγο χάλια. Άντε, γιατί έχω και πολύ ακόμα, πάω να συνεχίσω. Άντε, σου δείξω κι άλλο ένα κολπάκι. Για εσένα που δεν έχεις σίτες συλλογής πρόπολης, αλλά σίγουρα έχεις βασιλικό διάφραγμα, μπορείς να βάλεις και το διάφραγμα πάνω από την κυψέλη, από το μελίσι, να μαζέψεις πρόπολη. Όχι ότι θα μαζέψεις μεγάλες ποσότητες, αλλά να, έτυχε εγώ και είχα βάλει σε ένα μελισσάκι το διάφραγμα και είχε μαζέψει κάποια ποσότητα πρόπολης επάνω. Τελειώσαμε, τις καθάρισα. Αυτή την πρόπολη μάζεψα. Τώρα σε αυτό το στάδιο αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να την απλώσουμε σε ένα ταψί και να την καθαρίσουμε από τα ξυλάκια και ό,τι άλλο μπορεί να έχει μέσα. Άμα θα την κάνουμε βάμα κατευθείαν όπως είναι, τη βάζουμε στην κατσαρόλα και την κάνουμε μπεν-μαρί. Θα το δούμε σε λίγο. Εάν δεν την κάνουμε βάμα, επειδή μέσα έχει και υγρασία από την κατάψυξη εδώ η πρόπολη, θα πρέπει να τη βάλουμε σε ένα σακουλάκι και να την αφήσουμε στην κατάψυξη. Αν όχι, θα πρέπει να την απλώσουμε να στεγνώσει πρώτα και μετά να την αποθηκεύσουμε σε ένα σακουλάκι ή εκτός ψυγείου, αλλά θα πρέπει να έχει στεγνώσει, να μην υπάρχει υγρασία μέσα. Αυτά. Το καλύτερο είναι να τη συσκευάσουμε σε ένα σακουλάκι και να την αφήσουμε στην κατάψυξη μέχρι να τη βάλουμε μέσα στο ινόπνευμα. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου κάτω στο κόκκινο κουμπάκι και πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βιντεάκι. Θα καθαρίσουμε πρόπολη. Έτοιμη τούρτα. Αυτή εδώ την έχω καθαρίσει από ξένα σώματα και ξυλάκια και ό,τι άλλο είχε. Αυτή εδώ την πρόπολη την έχω μαζέψει από σίτες. Ήταν πάρα πολύ καθαρή. Να φανταστείτε, τα μόνα σκουπίδια που βρήκα σε όλη αυτή την πρόπολη ήταν αυτά εδώ. Μερικά ξυλάκια, κάποια κομματάκια σπασμένα από τις σίτες, μερικές μελισσούλες πατικωμένες, κομματάκια από ζαχαροζύμαρο, φύλλα
Την άπλωνα εδώ στο ταψί, λίγη και με ένα τσιμπιδάκι έλεγχα ό,τι σκουπιδάκι έβρισκα και ξυλαράκι να το αφαιρέσω. Έτσι την έβαζα εδώ πάνω στο ταψί, την άπλωνα, τη φύσαγα και λίγο, φεύγανε τα φτεράκια και τα ξυλάκια, λίγη και μετά την έριχνα μέσα στην κατσαρόλα. Έτοιμο. Τώρα εδώ μες στην κατσαρόλα θα συμπληρώσουμε νερό. Έχουμε περίπου 850 γραμμάρια πρόπολη μαζί με κερί μέσα και θα το κάνουμε μπεν μαρί, μέσα σε μπεν μαρί. Ένα λεπτό να φέρω την κατσαρόλα. Έφερα την κατσαρόλα, θα ρίξουμε 1 λίτρο νερό εδώ. Μπορεί να ρίξω και παραπάνω, δεν ξέρω, θα δείξει. Ανάλογα το πώς θα λιώσει η πρόπολη μαζί με το νερό. Και τώρα έχω φέρει μια μεγαλύτερη κατσαρόλα, στην οποία θα ρίξω μέσα νερό και μετά θα έρθει και θα μπει αυτή εδώ η κατσαρόλα έτσι μέσα και θα το βάλουμε πάνω στο μάτι. Για πιο γρήγορα βάζω ζεστό νερό μέσα στη μεγάλη την κατσαρόλα. Πάω φέρω λίγο ακόμα. Ανάβουμε και το μάτι. Στην αρχή θα το ανοίξω στο τέρμα και αργότερα θα το χαμηλώσω μάλλον λίγο. Ανάλογα τη θερμοκρασία που θα ανεβάσει το νερό και για να μην μου ζεστάνει και πάρα πολύ την πρόπολη μες στο μπεν μαρί. Να μην την κάψει. Δεύτερος βραστήρας με νερό. Για να δούμε. Αν θέλει κι άλλο. Οριακά κολυμπάει η κατσαρόλα, ωραία, δεν πειράζει. Από τη στιγμή που δεν μου χύθηκε το νεράκι εδώ θα εξατμιστεί κιόλας κάποιο. Και τώρα περιμένουμε να ζεσταθεί μέσα το μείγμα μας και με ένα ξυλαράκι όταν θα αρχίσει να ζεσταίνεται και να λιώνει θα το ανακατέψουμε μέχρι να λιώσει τελείως η πρόπολη μαζί με τα κεριά και ό,τι άλλο έχει μέσα μαζί με το νερό και θα δούμε στη συνέχεια θα το κάνουμε. Περιμένουμε τώρα να ζεσταθεί και να το ανακατεύουμε με ένα ξυλαράκι.
Βγάζουμε ό,τι εμφανίζεται από σκουπιδάκι που δεν το βρήκαμε πριν. Και ανακατεύουμε. Έχει αρχίσει και λιώνει, το κεράκι έχει βγει επάνω. Αφού ανακατεύω έχει λιώσει η πρόπολη, μέσα έχω βρει κομματάκια από μέλισσες, τα οποία εμφανίζονται πάνω στην επιφάνεια, φαίνονται, είναι πιο μαύρα από την πρόπολη. Με το ξυλάκι προσπαθώ να τα καθαρίσω αυτά, να τα βγάλω. Έχει περάσει κανένα μισάωρο και από την ώρα που την έβαλα. Έχει ψιλολιώσει. Αλλά θα τα αφήσουμε κι άλλο. Και ανακατεύουμε όσο μπορούμε έτσι αραιά πυκνά. Συμπλήρωσα λίγο νεράκι. Την ανακατεύω λίγο και όπου να είναι θα τη βγάλω από εδώ. Θα την κατεβάσω από το μάτι. Έτοιμη. Σβήνω τη φωτιά και θα την αφήσω λίγη ώρα εδώ πέρα να πέσει η θερμοκρασία της και μετά θα τη χύσω σε ένα κουβαδάκι από την κατσαρόλα μέσα. Έχω βγάλει την μπρόκολη από το μάτι εδώ και αρκετή ώρα και αφού έχει κρυώσει θα τη ρίξω εδώ πέρα μέσα. Καθαρίζουμε την κατσαρόλα όσο είναι ζεστή. Ό,τι κομματάκια έχουν μείνει μέσα τα αφαιρούμε. Τα ρίχνουμε μέσα δηλαδή. Την κατσαρόλα με ένα βραστήρα νερό μέσα, με ζεστό νεράκι, καθαρίζει η πρόπολη που έχει μείνει και με χαρτί κουζίνας μετά τη σκουπίζουμε για να καθαρίσει πιο εύκολα. Θέλει κανένα 2-3 φορές νερό ζεστό για να λιώνουν τα κεριά και οι πρόπολες που έχουν μείνει.
Και τώρα αυτό εδώ θα το σκεπάσω. Παραφέρω το καπάκι. Τώρα θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να κρυώσει όσο το δυνατόν πιο αργά γίνεται. Μπορούμε να το σκεπάσουμε και με μια κουβέρτα ή ένα πανί και θα το ξαναδούμε σε μερικές ώρες μέχρι την ώρα που θα έχει πια πλέον κρυώσει. Και αφού κρύωσε, έχει μείνει τώρα το κερί επάνω. Τώρα εγώ θα βιάσω το νερό που έχει μέσα. Το νερό αυτό το ρίχνουμε στα φυτά, το αραιώνουμε σε ένα δεκάλιτρο και ποτίζουμε τα φυτά, κάνει καλό. Ή το ρίχνουμε στο κομποστοποιητή, για όποιον έχει. Το στραγγίζουμε όσο πιο πολύ το δυνατόν περισσότερο νερό μπορούμε. Και αφού στράγγιξε, θα το μεταγγίσω στο ταψί. Τα νερά εδώ από την πρόπολη δεν συντηρούνται για πάρα πολύ καιρό. Θα κάνει μούχλα μετά από λίγο καιρό επάνω στην επιφάνεια. Άμα θέλουμε να τα συντηρήσουμε για περισσότερο, τα βάζουμε ψυγείο. Αλλά τα αραιώνουμε σε 10 λίτρα νερό. Βάζουμε αυτό δηλαδή το βάζο, το ρίχνουμε σε 20 λίτρα νερό και ποτίζουμε τα λουλούδια. Το ξεκολλάω σε κάποια σημεία που ήταν κολλημένο. Έχει αρκετή εδώ κολλημένη. Θα την απλώσω και θα την ξανατσεκάρω για τυχόν σκουπιδάκια. Και τώρα όσο είναι ακόμα νοπή, θρηματίζεται και πιο εύκολα. Καλό είναι τώρα να τη θρηματίσουμε. Εδώ τώρα κάτω θα εμφανιστεί και το κερί που είχε μέσα και εύκολα με ένα μαχαίρι μπορούμε να το καθαρίσουμε. Το κερί αυτό είναι το καλύτερο κερί για να κάνουμε κεραλιφή. Από ό,τι βλέπετε είναι πολύ σκούρο, οπότε έχει και αυτό μέσα περιέχει πρόπολη. Πάω να το καθαρίσω όσο πιο πολύ μπορώ. Έτοιμο, το καθάρισα όσο πιο πολύ μπορούσα. Αυτό εδώ το κερί, άμα το ξαναπεράσουμε από ένα χέρι λιώσιμο σε μπεν μαρί, θα καθαρίσει τελείως και από τα υπόλοιπα κομμάτια της πρόπολης, άμα το βάλουμε σε ένα πιο μικρό καλούπι. Και μετά είναι έτοιμο, άμα το περάσουμε και από ένα φίλτρο, θα είναι έτοιμο για να φτιάξουμε κεραλιφή. Θα φτιάξουμε δηλαδή σε επόμενο βίντεο. Και την αδειάσαμε και την υπόλοιπη πρόπολη. Εδώ έχουν μείνει κάτι κομματάκια
κεριού και τι άλλο μπορεί να είναι, σκουπιδάκια. Τη βάζουμε εδώ στο δίσκο, στο ταψί, όπου έχει ο καθένας, και θα την απλώσουμε. Παράλληλα θα την καθαρίσουμε κιόλας. Θα την απλώσουμε για να στεγνώσει. Μεγάλα τυχόν κομμάτια που έχουν δημιουργηθεί τα διαλύουμε τώρα που είναι ακόμα νοπή, γιατί άμα στεγνώσει θα κολλάει. Και αφού στεγνώσει θα την αφήσουμε σε ένα σκερό και δροσερό μέρος να αερίζεται καλά. Και αφού στεγνώσει καλά για 5-6 μέρες είναι έτοιμη να τη βάλουμε μέσα στο ενόπνευμα και να την αφήσουμε εκεί να γίνει βάμα. Να δω τώρα πώς θα κλείσω το κινητό. Ξανά έλειωσα το κερί που χωρίστηκε από την πρόπολη και το ρίξα εδώ σε ένα μπουκάλι και τώρα έχει ξεχωρίσει το κερί επάνω. Εδώ θα έχει κανένα δάχτυλο πρόπολη λογικά και εδώ κάτω το υπόλοιπο είναι νερό. Θα αφήσουμε και αυτό να παγώσει και αύριο θα το ξεφορμάρω και θα καθαρίσω και την υπόλοιπη πρόπολη που έχει επάνω. Και το ξεφόρμαρα το μπουκάλι. Αυτό είναι το κερί που έμεινε. Δηλαδή από όλη αυτή την ποσότητα πρόπολης που είχαμε και από σίτες μαζεμένη είχε μέσα κερί. Αυτή εδώ η πρόπολη βγήκε κάτω. Ήταν εδώ ούτε ένα δάχτυλο που σας είπα. Και τώρα αυτό εδώ το κερί είναι το καλύτερο κερί που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε κεραλιφές, γιατί το έχουμε βγάλει από την πρόπολη και το περνάμε άλλο ένα χέρι βράσιμο και αυτό και ένα φιλτράρισμα για να καθαρίσει τελείως και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε κεραλιφή που θα δούμε σε επόμενο βίντεο. Αυτό. Και τώρα πάω να βάλω και λίγη πρόπολη στο ενόπνευμα να γίνεται βάμα. Αυτό, αν δεν το έχετε δει, πηγαίνετε στο κανάλι μου και βρείτε το βιντεάκι που έχω το πρώτο με την πρόπολη. Ευχαριστώ. Αυτό ήταν το βιντεάκι, φίλοι μου. Ελπίζω να σας βοήθησα. Όποιος θέλει να προμηθευτεί μελισσοκομικά προϊόντα, κάτω στην περιγραφή σας έχω τηλέφωνο. Μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα για μέλι, γύρι, βασιλικό πολτό, πρόπολη. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε και μία εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.